Δεν φεύγουμε, συνδεόμαστε τώρα απευθείας. Θεωρώ ότι είναι μια εξαιρετική επίσης τιμή, όπως οι δύο παριστάμενοι, αυτή του κυρίου Τάκη Φωτόπουλου. Κύριε Φωτόπουλε, καλησπέρα σας από το Ηράκλειο. Καλησπέρα, και εγώ χαίρομαι που μου δίνετε την ευκαιρία να επικοινωνήσω με εσάς και στους θεατές σας. Θέλω να ρωτήσω πολύ σύντομα, γιατί σύντομη είναι και η επικοινωνία αυτή, με την δέσμευσή σας ότι όταν θα βρεθείτε στην Ελλάδα θα τα πούμε από το στούντιο των αντιθέσεων. Την έχουμε τη δέσμευση? Βέβαια. Ωραία. Θέλω να σας ρωτήσω τώρα που έχουμε την εμπειρία 2,5 ετών, 2 μνημόνια, μια κατάσταση στην Ευρώπη αλαφροσύνης, όπου η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα δανείζει εν ρηπείο οφθαλμού μισό 3 μόλις προχθές για 800 τράπεζες με 1% επιτόκιο, αλλά όχι μόνο δεν δανείζει χώρες και κράτη, αλλά τις βάζει να υπογράφουν επονίδιστες συνθήκες. Ποια είναι η δική σας αίσθηση, τι είναι αυτό που βιώνουμε τελικά? Ναι, εγώ θα πήγαινα τελείως διαφορετικά τη συζήτηση. Δηλαδή δεν νομίζω ότι το πρόβλημα είναι το χρέος και πάρα πολύ εκνευρίζομαι, θα έλεγα, όταν ακούω όλη αυτή τη χρεολογία, θα την έλεγα, ότι για όλα φταίει το χρέος και επομένως τι πρέπει να κάνουμε γι' αυτό και τα λοιπά. Δηλαδή το χρέος είναι απλώς μια συνέπεια. Είναι ένα σύμπτωμα, θα το έλεγα. Είναι σαν να λέμε δηλαδή ότι το παιδί έχει πυρετό, να του βάλουμε κομπρέσο στο κεφάλι. Όλο αυτόν τον καιρό, όλη αυτή η κουβέντα αυτό ήταν. Τι κάνουμε με ένα σύμπτωμα? Το θέμα είναι ποιο είναι το αίτιο του χρέους. Γιατί το χρέος δεν πέφτει έτσι από τον ουρανό. Υπάρχουν κάποιες αιτίες που το δημιούργησαν. Και επειδή σπουδάζω την ελληνική οικονομία εδώ και 35 χρόνια, τις έχω καταθέσει αυτές τις αιτίες, και οι οποίες ξεκίνησαν πολύ νωρίτερα. Δηλαδή, είναι βασικά θέμα του αναπτυξιακού μοντέλου που είχε η Ελλάδα, κυρίως στη μεταπολεμική περίοδο, και ακόμα ειδικότερα την περίοδο από τότε που έγινε η ένταξή της στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή το χρέος ουσιαστικά, αν το εξετάσουμε, θα δούμε ότι, και το είχα αναλύσει μάλιστα με άρθρο σε ξένο περιοδικό από το 1989, που πρόβλεπα ακριβώς το τι θα γίνει σήμερα. Δηλαδή, αυτό που έλεγα είναι ότι επειδή η ελληνική οικονομία δεν είχε δημιουργήσει μια ανταγωνιστική παραγωγική βάση, με το να αμολυθεί μια χώρα όπως η Ελλάδα στον ελεύθερο ανταγωνισμό, όπως έγινε κυρίως με την ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είχε αρχίσει και από νωρίτερα, αλλά κυρίως με την ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτό σήμαινε τι? Αυτό σήμαινε ότι ανοίγαμε σιγά σιγά τα σύνορά μας να μπαίνουν ξένα προϊόντα, τα οποία δεν είχαμε τη δύναμη εμείς να ανταγωνιστούμε, γιατί η μεν βιομηχανία μας όσοι είχαμε δημιουργήσει ήταν δασμοβίωτη, ο δε αγροτικός μας τομέας δεν ήταν το ίδιο παραγωγικός με τους βορειοευρωπαϊκούς ή αργότερα που προσθέθηκαν και οι ασιατικοί κλπ. Και η συνέπεια τι ήταν? Ότι μέσα σε πολύ λίγα χρόνια το έλλειμμα του ισοζυγίου πληρωμών άρχισε να εκτοξεύεται, γιατί εισάγαμε συνεχώς προϊόντα για τους καταναλωτές. Αυτό ήταν ωραία. Λέγανε μπράβο, αγοράζουμε φτηνά προϊόντα. Αλλά αυτό έχει συνέπειες. Γιατί αν αγοράζεις και δεν έχεις συγχρόνως τη δυνατότητα να πουλάς, να κάνεις εξαγωγές δηλαδή, αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει θα δανειστείς. Και αυτό ήταν η μία πηγή του χρέους που άρχισε σιγά σιγά να συσσωρεύεται. Και σήμερα έχουμε φτάσει, και όχι μόνο εμείς, αλλά και οι Ισπανοί και οι Πορτογάλοι και οι Ιταλοί σε έναν βαθμό, έχουμε φτάσει να έχουμε 6% του εθνικού εισοδήματος έλλειμμα στο ισοζύγιο πληρωμών. Και από την άλλη μεριά, συγγνώμη, 12%. 12%. Ναι, 12%. 6% έχει πλεόνασμα η Γερμανία και συγχρόνως ανάλογο πλεόνασμα έχουν οι βορειοευρωπαϊκές χώρες. Λοιπόν, αυτά δηλαδή είναι αντισταθμιζόμενες ή μάλλον κατοπτριζόμενες εικόνες. Το έλλειμμα του ενός είναι το πλεόνασμα του άλλου. Λοιπόν, είχαμε λοιπόν από τη μια μεριά όλη αυτή τη συσσόρευση στα ελλείμματα στο ισοζύγιο πληρωμών. Από την άλλη μεριά είχαμε τα τεράστια ελλείμματα που δημιουργήθηκαν στο δημόσιο τομέα. Γιατί όταν εξελέγει το Πασόκ για πρώτη φορά τη δεκαετία του 80, θέλησε να κάνει και αυτό κάποιο είδους κοινωνικό κράτος, αλλά με ξανακόλληβα. Δηλαδή, αντί να φορολογήσει άγρια τα προνομιούχα κοινωνικά στρώματα, όπως υποτίθεται έλεγε η σοσιαλιστική του ιδεολογία κλπ., έκανε κάτι άλλο. Δανεισμό. Μέσα δηλαδή, είχα υπολογίσει τότε, στη δεκαετία του 80, είχε σχεδόν τριπλασιαστεί, τετραπλασιαστεί το χρέος σαν ποσοστό του εθνικού εισοδήματος. Από εκεί άρχισε όλη αυτή η κατηφόρα. Οπότε μετά, όταν έγινε καταρχήν η συνθήκη του Μάστριχτ και έγινε ενιαία αγορά που ανοίξαν τελείως οι αγορές, τότε
έμεινε τελείως ανοχήρωτη πια η ελληνική πολιτεία για να μπορέσει να το προστατευτεί. Και όταν μπήκαμε στο ευρώ, η κατάσταση χειροτέρευσε. Γιατί δημιουργήθηκε μια τεχνητή φούσκα, επειδή μπορούσαμε και δανειζόμαστε φτηνά μέσω του ευρώ, αλλά και έτσι πληρώσαμε και τους Ολυμπιακούς και όλα τα υπόλοιπα. Αλλά από την άλλη μεριά τα χρέη συνέχισαν να συσσωρεύονται. Και όσο καιρό μεν ο δανεισμός ήταν εύκολος, γιατί υπήρχε αυθονία χρήματος, υπήρχε μεγάλη ρευστότητα στην παγκόσμια αγορά, μέχρι δηλαδή το 2007-2008 που άρχισε η παγκόσμια κρίση, όλα πήγαιναν ωραία και ήμασταν ισχυρά οικονομία, λέγαν όλοι, και μπράβο μας και φτάσαμε στους 25 πρώτους κατά κεφαλή εισόδημα στη γη και δεν συμμαζεύεται. Όλα αυτά όμως ήταν φούσκες. Γιατί μόλις εξέσπασε η διεθνής χρηματοπιστωτική κρίση και άρχισε να γίνεται στενότητα χρήματος σε όλες τις διεθνείς αγορές, τότε, δεδομένου ότι για να δανειστείς όταν έχεις ξένο νόμισμα, γιατί εμείς είχαμε ένα ξένο νόμισμα, δεν είχαμε ένα νόμισμα που το ελέγχαμε, είχαμε το ευρώ. Λοιπόν, για να δανειστεί η ελληνική πολιτεία έπρεπε να κάνει τι? Δεν μπορούσε να κάνει ό,τι κάνει κάθε κράτος, όπως κάνει, ξέρω εγώ, η Αγγλία που δεν είναι στο ευρώ. Απλώς εκδίδει ομόλογα, τα παρουσιάζει στην Τράπεζα της Αγγλίας και έχει μετά ό,τι δάνειο θέλει, αυξάνοντας δηλαδή ουσιαστικά την κυκλοφορία του χρήματος. Η Ελλάδα όμως, και όπως κάθε άλλη χώρα του ευρώ, δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Τι πρέπει να κάνει? Πρέπει να πάει στις αγορές. Πήγαινε δηλαδή η Ελλάδα και συναγωνιζόταν στις αγορές με τη Γερμανία, με τεράστιες επιχειρήσεις, πολυεθνικές κλπ. Πράγμα βέβαια που σημαίνει ότι δεν τσέρνε κανένας φράγκο όταν έγινε όλη αυτή η στενότητα του χρήματος και καταλάβανε ότι τα δημοσιονομικά της Ελλάδας ήταν, αν όχι τεχνητά, οπωσδήποτε ήταν άθλια, όπως και επίσης και το ισοζύγιο πληρωμών, τα ξέραν άλλωστε αυτά. Απλώς τόσο καιρό κάναν τα στραβά μάτια. Όταν όμως ξέσπασε η κρίση και άρχισε να γίνεται δύσκολο το χρήμα, άρχισε δηλαδή να γίνεται πολύ δύσκολο η Ελλάδα να δανείζεται, τότε έσκασε η φούσκα και τότε ξέσπασε και η ελληνική κρίση. Θέλω να πω δηλαδή ότι όλα αυτά, το χρέος και το τι έγινε μετά και το πώς το διαχειριστήκαμε και αν έπρεπε το 9 να κάναμε το τάδε πράγμα που δεν το κάναμε και τώρα πρέπει να το κάνουμε κλπ. Αυτά νομίζω είναι ως εκ του περισσού, αν δεν έλεγα ότι είναι και παραπλανητικά. Δηλαδή τελείως παραπλανούμε τον κόσμο ποιες είναι οι αιτίες. Οι αιτίες είναι, όπως είπα, το ποιος, καταρχήν το ίδιο το αναπτυξιακό μοντέλο, ποιος ελέγχει το αναπτυξιακό μοντέλο, αν το ελέγχει μια ελίτ, μια μειονότητα ή αν το ελέγχει συνολικά ο λαός και ποιος ελέγχει κατά συνέπεια βέβαια και τις πλουτοπαραγωγικές πηγές, δηλαδή το τι παράγουμε, όπως λέγαμε στα οικονομικά, πώς παράγουμε και πόσο παράγουμε. Όλες αυτές τις ερωτήσεις είναι θέμα ποιος τις απαντά και κατά ποιο τρόπο. Λοιπόν, οπότε δεδομένου ότι αυτή τη στιγμή έχουμε φτάσει στο όριο αιχμής πια, δηλαδή νομίζω ότι φτάσαμε στα όρια που μιλάμε για εξανδραποδισμό πια του ελληνικού λαού, ή θα πάρουμε ριζικές λύσεις, ή θα κάτσουμε δηλαδή και θα αποφασίσουμε ριζικά μέτρα, αυτό θα αποφασίσει βέβαια ο λαός. Ή αν δεν κάνουμε ριζικές λύσεις και κάνουμε αυτό που μέχρι οι Financial Times το χαρακτηρίζουν τσιρότο, αυτά δηλαδή τα μέτρα όλα που πήραμε τώρα, η ανάσα που λένε κλπ. Οι μεγαλύτεροι οικονομολόγοι, άμα διαβάσετε στο Financial Times, λένε ότι είναι ένα τσιρότο, το οποίο το πολύ πολύ να κρατήσει μερικούς μήνες, μερικά χρόνια άντε, και πάλι θα έχουμε καινούρια, ή θα πρέπει να κάνουμε πάλι καινούριο κούρεμα, ή θα γίνει και τυπική χρεοκοπία και θα μας υποχρεώσουν και να βγούμε από την κοινή αγορά κλπ. Αυτά όλα δηλαδή συζητιόνται, μάλλον θα έλεγα δεν το συζητούν καν ότι δεν θα γίνει έτσι. Καλά, μόνο στην Ελλάδα, κύριε Φωτόπουλε, δεν συζητιόνται. Σε όλη την Ευρώπη, σε όλο τον κόσμο συζητούνται. Επειδή ο χρόνος πιέζει ασφικτικά, θέλω να σας ρωτήσω. Είστε ο μεγάλος θεωρητικός περιεκτικής δημοκρατίας. Έχετε περιγράψει, και πάω στο βάθος τώρα, ότι τα αίτια είναι ότι πια έχουμε μπροστά μας υπερεθνικές ελίτ και το βλέπουμε στο πώς συμπεριφέρονται σε περίοδο, ας το πούμε, κοινοβουλευτικής δημοκρατίας σε χώρες όπως η Ελλάδα αλλά και η Ιταλία. Πιστεύετε ότι ήρθε η ώρα επιτέλους, έστω και με αυτόν τον κρισιακό τρόπο, να ανοίξει ουσιαστική συζήτηση? Βέβαια, αν δεν ανοίξει τώρα, εγώ νομίζω ότι το μέλλον προδιαγράφεται μαύρο για την Ελλάδα. Δηλαδή, και όχι μόνο για την Ελλάδα, αλλά κυρίως για την Ελλάδα, επειδή είναι σε χειρότερη κατάσταση. Δηλαδή, βλέπω μια πλήρη λατινοαμερικανοποίηση της χώρας. Θα γίνουμε ένα είδος Φλόριδας της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να έρχονται εδώ τα προνομιούχα στρώματα να παραθερίζουν, με μεγάλη φτώχεια, με ανισότητα. Αν έχετε πάει σε οποιαδήποτε λατινοαμερικάνικη χώρα, θα δείτε πως υπάρχουν γκέτο, τα γκέτο των προνομιούχων και τα γκέτο όλου του υπόλοιπου κόσμου. Αυτό θα γίνει στην Ελλάδα, αν δεν πάρουμε αυτή τη στιγμή ριζικές αποφάσεις. Και οι ριζικές αποφάσεις νομίζω μπορούν να γίνουν κάλλιστα, ακόμα και με τις προσεχείς
συνεχείς εκλογές, αν δηλαδή δημιουργεί το ένα μέτωπο κοινωνικής και εθνικής απελευθέρωσης, το οποίο να είχε ορισμένους στόχους, όπως οι στόχοι πρέπει να βγούμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση και απλώς από την Ευρωζώνη, να γίνει η ακύρωση των δανειακών συνθηκών κλπ. Αυτά δηλαδή να ήταν στόχοι ενός μετώπου, να κατέβαινε σε εκλογές που εγώ νομίζω θα έπαιρνε την πλειοψηφία και να αρχίσει να τα εφαρμόζει με ποιο στόχο? Με απότερο στόχο να δημιουργήσει μια αυτοδύναμη οικονομία, όχι αυτάρκη, αυτοδύναμη. Δηλαδή να παράγουμε ό,τι μπορούμε να παράγουμε, που να μπορούμε συγχρόνως να καλύπτουμε τις καταναλωτικές μας ανάγκες. Αγροτικά προϊόντα, τα περισσότερα μπορούμε να τα παράγουμε. Είχαμε και αυτάρκεια κάποτε και τώρα δεν εισάγουμε και τα τελευταία ντομάτα. Λοιπόν, τα αγροτικά προϊόντα μπορούμε να τα παράγουμε. Αρκετά βιομηχανικά προϊόντα μπορούμε να τα παράγουμε. Αρκεί να είχαμε ελέγχους στις αγορές, ελέγχους δηλαδή και του κεφαλαίου, της εισόδου και εξόδου κεφαλαίου και των εμπορευμάτων, ώστε να μπορούσαμε να προστατεύσουμε την τόπια παραγωγή και με αυτόν τον τρόπο δημιουργούσαμε μια αυτοδύναμη οικονομία η οποία θα κάλυπτε τις ανάγκες. Βέβαια δεν μπορούμε να παράγουμε τα πάντα, δεν μπορούμε να παράγουμε την τελευταία τεχνολογική καινοτομία που έχει εισαχθεί στην Ευρώπη, αλλά μπορούμε να εισάγουμε σίγουρα με τους εξαγωγικούς πόρους που έχουμε. Με αντιστάθμισμα. Καλά το λέτε. Κύριε Φωτόπουλε, εν κατακλείδη, και θα πούμε πολύ περισσότερο όταν βρεθείτε στην Κρήτη, ήθελα να σας ρωτήσω, είναι στα χείλη, αν θέλετε, όλων των σκεπτόμενων ανθρώπων. Κατά τη γνώμη σας, πού βαδίζει αυτός ο κόσμος? Γενικά. Ναι, γενικά. Με αυτά που βλέπουμε πια να εξελίσσονται. Πλέον μπορεί να μην είμαστε γνώστες απολύτως να αποκωδικοποιούμε τα πάντα, αλλά πιστέψτε το αυτό, είμαστε όλοι υποψιασμένοι πια ότι εδώ κάτι συμβαίνει. Ναι, νομίζω ότι η τάση, και αυτό δεν το λέω μόνο εγώ, είναι προς μια παγκοσμιοποιημένη οικονομία, γιατί αυτή τη στιγμή απλώς έχουμε μια διεθνοποιημένη οικονομία, αλλά προχωράει νομίζω η τάση γενικότερα προς μια παγκοσμιοποιημένη οικονομία, η οποία θα ελέγχεται ουσιαστικά αυτό που λέγαμε η υπερεθνική ελίτ, θα τυποποιηθεί κιόλας και ήδη έχουν αρχίσει να μπαίνουν οι βάσεις για μια θεσμοποίησή της, που είναι πιθανό να καταλήξει και σε ένα νόμισμα να υπάρχει, ένα παγκόσμιο νόμισμα, που σημαίνει βέβαια ότι όλη αυτή η ανισότητα που βλέπουμε σήμερα μεταξύ λαών μέσα στο εσωτερικό της κάθε χώρας κλπ. Θα παγιωθεί και θα γίνει πια μια μόνιμη κατάσταση. Δηλαδή για εκεί βλέπω ότι πάει, αν με ρωτάτε γενικά που πάει η κατάσταση. Και για την Ελλάδα? Για την Ελλάδα, η Ελλάδα θα είναι, αν συνεχίσει και, γιατί όπως είπα πριν, δεν είναι μόνο πρόβλημα Ελλάδος αυτή η έξοδος από τη διεθνοποιημένη οικονομία της αγοράς, είναι για κάθε οικονομία, για κάθε χώρα η οποία θέλει να αυτοκυβερνάται, να το πούμε έτσι. Ο μόνος τρόπος για να εξέλθει μια χώρα σήμερα από αυτή την διεθνοποιημένη ή παγκοσμιοποιημένη οικονομία είναι να δημιουργήσει τις βάσεις της οικονομικής αυτοδυναμίας και μετά να έχουμε ένα νέο διεθνισμό, δεν μιλάω για απομονωτισμό, να έχουμε ένα νέο πραγματικό διεθνισμό που θα στηρίζεται σε αυτοδύναμες χώρες, οι οποίες θα μπορούν να εισάγουν τότε αυτά που λέγαμε, τις αρχές της αλληλεγγύης κλπ. Ιδάλλως, αν περιμένουμε να γίνει κάτι τέτοιο μέσα στη διεθνοποιημένη οικονομία της αγοράς ή μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι ανέκδοτο. Κύριε Φωτόπουλε, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά. Νομίζω ότι θα πρέπει να ανανεώσουμε το ραντεβού και να μιλήσουμε για την περιεκτική δημοκρατία, που τόσο πιστεύετε ότι είναι η απάντηση σε ένα μοντέλο που κατά τη γνώμη σας έχει κλείσει ήδη προπολού τον κύκλο του. Να τον ανανεώσουμε το ραντεβού τον Ιούνιο, κάπου δηλαδή στις αρχές του καλοκαιριού, εδώ στην Κρήτη πια. Ωραία. Καλό βράδυ.